πιο σημαντικό ήταν η νίκη, πάνω απ' όλα. Δοξάζω τον Κύριο, τον Θεό για άλλη μια ευλογία που έλαβα σήμερα για τον γκολ. Αλλά το πιο σημαντικό είναι η νίκη. Πιστεύω ότι παίξαμε καλά, παίξαμε και καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Το γκολ μας βοήθησε το πρώτο, να ηρεμήσουμε λίγο, να βάλουμε την μπάλα κάτω. Αυτό, το πιο σημαντικό είναι η νίκη. Παίζεις σε μια θέση λίγο πιο μακριά από την περιοχή, αλλά είσαι μέσα στις φάσεις. Ναι, προσπαθώ, όπως είπε ο προπονητής, να συμμετέχουμε στην περιοχή όσο μπορώ. Και εκεί είναι η θέση που ξέρω πιο πολύ. Αλλά θέλω να βοηθήσω την ομάδα και να κάνω αυτό που μου ζητάει ο προπονητής. Και πέρα από το ότι είσαι μέσα στις φάσεις, έχεις φτιάξει και φάσεις για τους συμπαίκτες σου. Πιστεύεις ότι αυτή η θέση σου ταιριάζει, μπορείς να τα αποκριθείς? Όχι, από την αρχή μίλησα με τον προπονητή. Δεν έχω πρόβλημα να παίξω και να πω ότι δεν θέλω να παίξω σε αυτή τη θέση. Όπου και να με βάζει, εγώ πρέπει να βοηθήσω. Και αν με βάζει για να δημιουργήσω φάση, πρέπει να δημιουργήσω. Σας ευχαριστούμε πολύ.